Τώρα, ας εξερευνήσουμε την ενότητα αναφρονάς της εφαρμογής ECG μας. Αυτή η ενότητα σας επιτρέπει να ανασκοπείτε την ανάλυση, να προσθέτετε ιατρικές υποδείξεις, να επεξεργάζεστε ενότητες και να διαχειρίζεστε λωρίδες όλα σε ένα σημείο. Πρώτα, μπορείτε να προσθέσετε ιατρικές υποδείξεις απευθείας στην αναφορά. Απλώς πληκτρολογήστε τις σημειώσεις σας στο αντίστοιχο πεδίο και μην ξεχάσετε να πατήσετε «Αποθήκευση» ώστε να διασφαλιστεί ότι οι αλλαγές σας θα αποθηκευτούν. Μπορείτε επίσης να επεξεργαστείτε το κείμενο στις ενότητες της αναφοράς. Αυτό προσφέρει μεγάλη ευελιξία και σας επιτρέπει να κάνετε την αναφορά πιο σαφή και πιο εξατομικευμένη. Η αναφορά εμφανίζει βασικές πληροφορίες με μία ματιά: συνολικό αριθμό παλμών, μέσο καρδιακό ρυθμό, ελάχιστο και μέγιστο HR, στοιχεία ασθενούς, διάρκεια της μελέτης και τη συσκευή που χρησιμοποιήθηκε. Επιπλέον, συνοψίζει τις αριθμίες και τα κρίσιμα συμβάντα ανακατηγορία. Για παράδειγμα, κολπική μαρμαριγή, βραδικαρδία και συμβάντα κοιλιακού ρυθμού, με το συνολικό πλήθος συμβάντων, παλμών, διάρκειες και τα ταχύτερα ή μακρύτερα επεισόδια. Παρουσιάζονται επίσης κατανομές όπως PQ, QRS και QTC ανά επίπεδο σοβαρότητας, προσφέροντας μια πλήρη εικόνα της ανάλυσης ECG. Στη συνέχεια, ας μιλήσουμε για τις λωρίδες. Για να προσθέσουμε μια λωρίδα, μεταβαίνουμε από τη σελίδα αναφοράς σε μια άλλη σελίδα, σελίδα συμβάντων, σελίδα ανάλυσης ή σελίδα πλήρους ECG. Εκεί, επιλέγουμε τον παλμό ή το τμήμα που θέλουμε και κάνουμε κλικ για να το προσθέσουμε ως προσαρμοσμένη λωρίδα. Μπορούμε να δούμε τη λωρίδα να προστίθεται σε πραγματικό χρόνο και να εμφανίζεται στην ενότητα αναφοράς. Στη συνέχεια, μπορούμε να επιλέξουμε αν θα τη διατηρήσουμε ή θα τη διαγράψουμε, ανάλογα με τις ανάγκες της αναφοράς. Πριν από την εκτύπωση, μπορείτε να ρυθμίσετε την κατακόρυφη μεγέθυνση κάθε λωρίδας για να αναδείξετε τις λεπτομέρειες. Αυτό διασφαλίζει ότι η εκτυπωμένη τρανκερά είναι καθαρή και οπτικά κατανοητή. Υπάρχει επίσης ένα εργαλείο οπτικοποίησης λωρίδων, ένα πλευρικό μενού που εμφανίζει όλες τις λωρίδες οργανωμένες ανά ημέρα. Από προεπιλογή εμφανίζονται οι πιο κρίσιμες λωρίδες, αλλά μπορείτε να εξερευνήσετε οποιαδήποτε ημέρα ή προσαρμοσμένη λωρίδα εφόσον το χρειάζεστε. Αν μεταβείτε στις προτιμήσεις, μπορείτε επίσης να αλλάξετε το χρώμα του πλέγματος των λωρίδων. Αυτό σας βοηθά να προσαρμόσετε την εμφάνιση της αναφοράς σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Όταν όλες οι ενότητες, οι υποδείξεις και οι λωρίδες είναι έτοιμες, φροντίστε να αποθηκεύσετε την αναφορά. Στη συνέχεια, μπορείτε να την εκτυπώσετε ή να τη λάβετε ως PDF σε μορφή DIN-A4 για παρουσίαση, διασφαλίζοντας ότι κάθε αλλαγή έχει διατηρηθεί. Με την ενότητα αναφοράς έχετε πλήρη έλεγχο για να προσαρμόσετε, να σχολιάσετε και να προετοιμάσετε με ακρίβεια την αναφορά ECG σας. Μπορείτε να προσθέσετε σημειώσεις, να επεξεργαστείτε ενότητες, να τα διαχειριστείτε λωρίδες, να προσαρμόσετε το χρώμα του πλέγματος και να εξαγάγετε την αναφορά εύκολα, παράγοντας μια αναφορά ακριβή, σαφή και έτοιμη για κλινική αξιολόγηση.